Κυρίες και κύριοι, είμαστε έξω από το κομμωτήριο Hairstyle, το γνωστό πασίγνωστο κομμωτήριο, που έχει μια εξαιρετική προσφορά. Ακούτε, μέχρι τέλος Μαρτίου. Βάρη και κούρεμα και χτένισμα 45 ευρώ. Και δώρο το μανικιούρ μόνο κάθε Σάββατο. Για πες μας. Εξαιρετικές τιμές. Στο καλύτερο κομμωτήριο της Αθήνας. Του Κερατσινίου, τι. Εξαιρετικές. Τι μου κάταρο. Τι, γάμο. 2 ευρώ. Μόνο. Τι άλλο θες. Προσφορά. Θεραπείες 5 ευρώ. Για να δούμε, πιο κοντά. Οκ. Λοιπόν, Για σου δω. κουρεματρικό 8 ευρώ. Κουρεματικό 8 ευρώ μόνο. Μόνο 8 ευρώ. Δεν παίζουμε. 5 ευρώ. 5 ευρώ το παιδικό. Βράδυ χτένισμα. Βράδυ χτένισμα. Άμα βγεις βράδυ για χτένισμα. Μόνο 15 ευρώ. Μόνο 15 ευρώ. Σε τέτοιες περιόδους ο ένας πρέπει να στηρίζει τον άλλον. Αυτή, στην προσφορά μας πάλι. Να πούμε πάλι για την προσφορά μας. Λοιπόν, μέχρι τέλος Μαρτίου. Βάρη και κούρεμα και χτένισμα μόνο 45 ευρώ κυρίες και κύριοι. Μόνο. Μόνο 45 ευρώ. Και τώρα το μανικιούρ. Και τώρα το μανικιούρ. Τηλέφωνο επικοινωνίας. Τηλέφωνο επικοινωνίας. 417 18.